Γεια σας! Σήμερα καθόντας και αναντεύαμε τη θάλασσα με τον γουρούνι, πάμε να το βάλουμε μέσα. Με σκυμμένο το κεφάλι. Θα πάμε μέσα στο σπίτι του. Δεν έκανα. Άρα θα αφήνω σπίτι μου, πάω το δικό μου σπίτι. Το δικό μου σπίτι είναι αυτό. Να το. Ναι, και έχει και ωραίο σπίτι. Λοιπόν, αυτό είναι η καρδιά μου, το κάνω. Με το να μαζέψω και τελικά ήθελα 3 ώρες. Δεν τα έκανα σέρια. Έκανα χτες το βράδυ 1 ώρα μάζεψα τελικά και έκανα λίγο το κάτω. Λίγο το κάτω και μετά το έφτιαξα όλα. Δεν μόνο ότι το μέσα το έχω φτιάξει. Το εξωτερικό. Τώρα εδώ. Να. Εδώ. Και αυτό εδώ πέρα που λογικά θα είναι το τσέστο. Αυτό το σκέλετο. Κάπως πάνω. Τέλος πάντων. Σήμερα άρκα diamonds έκανε και channel table. Αν και δείξτε το zombie spawner που είχαμε βρει στην αρχή, που είναι πάνω το έφτιαξα. Αλλά δεν βγάζει πολλά zombie. Πάμε να το δούμε. Αυτό ξέρετε τι σας θυμίζει. Είχα μια επίσκεψη. Γιατί έβρεχε εκείνη τη μέρα έβρεχε. Και σπώνερα ένα σκελετί με άλογα. Να το δω. Να. Και έτσι θα σπονάρουν, πέφτουν εδώ πέρα. Μισό λεπτό. Από εδώ το σπόνερ να το. Ασάιν, το έχω ακόμα εκεί. Και να και το έχω κάνει με νερό. Αλλά δεν πέφτανε. Ω! Εκεί πέφτει εδώ πέρα. Και τα σκοτώνουμε και παίρνουμε τα XP τους. Τέλος πάντων. Σήμερα θα φτιάξουμε το εξωτερικό του. Και πάμε. Τι έγινε? Μάνα σκάσε! Μέσα, έλα μια ώρα. Αυτό δεν ξέρω γιατί έγινε. Ωραία, πάμε. Να αυτό. Και κάτι είχα με καμπελέ λουλούδια. Εδώ πέρα. Το ακάσια wood. Κάτι. Έχεις κάσια. Κάσια. Ελπίζω να μην ακούω και ένα αδερφή μου που κλαίει. Πάμε. Εδώ έχουμε ήδη 5 λεπτά και δεν έχουμε κάνει τίποτα. Ένα σπαστικό αυτό. Τέλος πάντων. Παίρνουμε το cutting table. Δεν θέλω να κάνω chant. Το cutting table αυτό. Εγώ έκανα άπειρα τέτοια. Να ξέρω κάτι, νομίζω θα το κάνω κάπως εξωτερικά να έχει και τέτοιο. Ωραία,
Θα το άλλο αυτό στην αρχή. Πάμε εδώ. Πάμε πάνω τώρα. Κλείνουμε την πόρτα. Τελικά θα το βάλω πιο πάνω, που νομίζω ότι είναι πιο ανοιχτά πάνω. Μαμά, στοιχεία. Κάθε βίντεο μου το χαλάς. Τώρα άσε με. Να πάρω πάνω ροφή. Να το βάλω εδώ. Τι θα είναι εδώ πέρα. Ανόγω wood. Λοιπόν, κόβω το βίντεο για παύση για να πάω να μαζέψω wood. Θα μάζεψα τα wood. Δεν ξέρω μας φτάνουν, αλλά δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Αυτό το μεταξύ δεν το περίμενα να δει ακριβώς έτσι λεπτό κάτω και με πάνω. Είναι σαν πύραυλο. Είναι πολύ καλό μου. Πρέπει να το φτιάξω. Θα το φτιάξω μια μέρα. Γλιτώνει. Πόρτα, μα δεν είναι καμπάνι. Έλα. Γιατί υπερανέβηκα. Μόνο 25. Περίμενα παραπάνω. Αν θα κι άλλο εγώ να βάλω ένα διάμεσα εδώ. Δεν πειράζει. Την άλλη φορά. Τελείωσε. Δεν πειράζει. Και αρχή μια χαρά είναι. Άτε τώρα. Δεν έχω wood. Δεν έχω wood. Για να κάνουμε χωρίς wood. Έχω ένα. Να μπορούμε να κάνουμε φάρμες. Κρεβάτι μου. Πού να το βάλω εδώ. Να έκανα τα πουσκάλα. Αρχίζουμε. Έλεγα. Θέλουμε κι άλλο wood. Θέλουμε κι άλλο wood. Δεν μπορώ να το κάνω αλλιώς. Εκεί πάει το wood. Όχι. Δεν έχω wood. Δεν πάει να μην το έχω πάρα πολύ. Έχω ξεχάσει. Εσείς φταίτε. Να κάνω αυτό. Πού είναι? Να, ένα δύο. Ωραία, να κάνουμε μια εδώ.
Μια πολύ αργή φάρμα. Έτσι. Και έτσι. Να γίνουμε σε ένα άλλο. Μια, ένα. Λέει. Έχω κι άλλο. Πού πήγε? Έχω κι άλλο από το ζόμπι. Μου πετάξουν ένα ζόμπι. Γιατί έκανα 3 μπλοκ βαθύ? 3, 4, το... Να θέλω μόνο ζώα. Μα καυτό τη φάρμα. Σκύλο του. Σκύλο μου, δεν έχω άλλο. Δεν έκανε εκτός την άρμορα μου. Αβαριέμαι. Έλα ρε. Να δω μια καροτοφάρμα. Μου να πετάξω στο βίντεο καλό καρότο. Καρότο, έχει πατάτα, έχει πατάτα. Ήταν καλύτερη. Πάμε για ζώα. Πάμε για ζώα. Πάμε για ζώα. Όχι, δεν μπορώ να το δω. Άιζω ρε μάνα. Ούτε κότα. Έχω... Όχι. Μην κάνουν τις πόνοι κολόκοτες. Όλες. Κοτούλε, κοτούλα, κοτούλα, μάμου, μάμου κοτούλα, μάμου. Λάβω, γε. Να το εδώ, πάμε. Συνεχίζουμε. Πού πήγανε. Τώρα πάτε. Είμαι εδώ. Περάστε παρακαλώ. Θα μείνετε εδώ για πάντα. Όχι, δεν βρίσκεται τόσο. Έχω πολλές, έχω πολλές. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο. Γεια.